Από εκεί νέος είναι. Η μάνα μου. Πού θα ήταν, πού θα είναι. Η μάνα. Η μάνα μου από τον Γάλανο είναι. Είναι από τους Συνέους. Η γιαγιά μου ήταν η Αθηνιά. Η καταγωγή της η μάνας όπου που είναι. Από τους Συνέους σου λέω. Και παντρεύτηκε στο Ίσαρι. Και παντρεύτηκε στο Ίσαρι. Και η πατρούλα παντρεύτηκε στο Ίσαρι. Ναι. Τώρα εσύ πώς το πάρεις. Εσείς ποιος είστε, κυρία? Είναι Τρίφας. Α, Τρίφας. Ναι. Εμένα σαν και εσένα, ας πούμε, περίπου εκεί στην ηλικία, πιο μεγάλος ήταν ο Κωνσταντής ο Σίνος. Ναι. Πέθανε πριν 4-5 χρόνια. Ναι. 90 τόσο χρονών. Ο Κωνσταντής του Γιώργου Μίτσου του Παλαιού Σύνου. Ναι. Από τους παλαιούς σου λέω. Ο παππούς μου δεν τον έχω γνωρίσει. Εγώ άμα ζούσα θα ήταν 200 χρονών τώρα. Καλά. Η μάνα μου είναι, να καταλάβεις, η μικρότερη ήταν από όλους και είναι 88 χρονών τώρα. Η Γεωργίτσα. Ήταν η θιά μου που είναι μια παντρεμένη Παρασκευή στου Λόπεση. Ναι. Η Χρυσάνθη. Η Χρυσάνθη. Από εκείνος είναι. Από εκείνους είναι. Ναι, το Τάκη. Ο Τάκης ήτανε... Αδερφός της Παρασκευής ήταν. Αδερφός της μάνας. Άντε ντε. Από αυτούς είναι. Μάλιστα. Αν σου χαγητώνους εγώ εκεί πέρα στα χωράφια τους Συνέους είμαστε... Πώς το λένε... Πάντως τα ίδια είσαι με τον Μακαρίτη τον Νίκο, τον αδερφό σου, έτσι. Αλήθεια εδώ. Ναι. Εγώ δεν το πιστεύω. Σε δούλευε ο Νίκος. Ξέρεις, έκανε πλακατζής. Είχε τέτοια. Βέβαια η μάνα μου είχε με τον Δημήτρη πιο περισσότερες, με τον Μίτσο. Έλεγε ο Μίτσος, ερχόταν με το ταξί, τον έβλεπε στο σπίτι. Πώς τη λέμε, Μαρούλα, δεν τη λένε τη γυναίκα του? Μάρο, είδες ότι τα θυμάμαι. Ο Τάκης ο Λίας. Εγώ μένω στο Λονδίνο, έξω. Από εκεί ήρθες τώρα? Τώρα ναι, από εκεί. Μένεις εκεί πέρα ή θα φύγεις? Μένω εκεί γιατί μένει και η αδερφή μου εκεί. Όχι, ο Γιάννης πρώτα ξαδέρφια ο Γιάννης. Ο Κωνσταντής. Ο Κωνσταντής αυτή ήταν τα Αυτής. Ο Γιάννης ο Τζάρας τώρα θα είναι στη Μακριαλάκα. Μακριαλάκα, βέβαια. Το άλλο του Σεργούνι έρχεται καθόλου ο Θανάσης εδώ? Όχι. Σεργούνι αυτό. Έχει παραδέρφη μου αυτό. Ναι. Την αυτή, πώς τη λέμε? Διονυσία. Τη Διονυσία. Ωραία, σαν να μοιάζει με τη Διονυσία. Μάλιστα. Ήξερα ότι έμενε ένα παιδί έξω, εγώ στον Καναδά νομίζω. Όχι, Στο Λονδίνο, ναι. Και με την αδερφή του και η αδερφή του. Είχε έρθει και η πατρούλα έξω. Ναι, μπράβο. Ήτανε μόνιμη η πατρούλα εκεί. Μου είχα βρει το Σωτήρ κάπου και μου τα έλεγε πριν χρόνια. Τώρα τον έχω χάσει, δεν τον βλέπω καθόλου. Εγώ είχα να έρθω 30 χρόνια εδώ και, μη σου πω 40. 30 χρόνια. Δεν τα θυμάσαι τα ονόματα. Πώς δεν τα θυμάμαι. Μπράβο. Ξέρεις όταν είσαι μικρός τα θυμάσαι. Ναι. Μετά